Εδώ είναι ένας διαφορετικός χώρος, στον οποίο ασχολούμαστε και με την ομορφιά. Πιο συγκεκριμένα, ασχολούμαστε με κάποιες θεραπείες προσώπου και τραχύλου, οι οποίες αφορούν κάποιες προθέσεις όπως είναι τα fillers, το ιαλουρονικό, όπως είναι το botox και κάποιες άλλες θεραπείες οι οποίες έχουν ως στόχο στο να γίνει μια γυναίκα ή ένας άντρας πιο ωραίοι, πιο φρέσκοι και πιο ζωντανοί. Είναι ικανή για όλες τις ηλικίες. Για όλες τις ηλικίες, πριν προταθεί και γίνει οποιαδήποτε θεραπεία, γίνεται μια ενδελεχής ανάλυση του προσώπου και του δέρματος, ούτως ώστε εξατομικευμένα πια ο κάθε άνθρωπος να ξέρει τι ακριβώς πρέπει να κάνει. Όχι γενικότητες, ότι πρέπει να βάλει αυτή την κρέμα, πρέπει να κάνει αυτή τη θεραπεία. Εξατομικευμένα στον κάθε ένα ξεχωριστά. Αυτό είναι το μέλλον της αισθητικής ιατρικής πια. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε με όλα τα μηχανήματα και όλες τις θεραπείες που ασχολούμαστε. Εδώ είναι ο χώρος αναμονής των ασθενών μας. Προσπαθήσαμε να κάνουμε ένα χώρο άνετο, μεγάλο, ούτως ώστε να διευκολύνουμε την παραμονή των ασθενών μας να είναι πιο ευχάριστη και άνετη.